από δροσοπόλικο, Καλά είναι. Κάτσε να το ψήσω το Αμερικάνο. Ωραία, παιδιά, μακάρι μου, ωραία, αλλά να διανάρθω από το πάνω τώρα. Να σου πω, δεν είναι και εύκολο. Βλέπεις η αγορά, μας έχουν φέρει 50 ακίνητα τέτοια. Τέτοια. Μετά πήγαμε και στην Αγγλικάδα. Και τώρα τι δουλειά έχει η Αγγλικάδα με εδώ. Πήγαμε και ένα άλλο μεγάλο με 2 στρέμματα. Και δεν ήταν και αυτά να πούμε έτσι, αλλά. 2 στρέμματα, εμείς δεν μπορούμε να κουβαγγίζει που έχει βαρεθεί να κουμαντάρει τούτο. Εντάξει, αυτό το έχει ένα χτελονιστή, μάλλον πατέρα σε μιλάνε. Και λέει φεύγει για Αθήνα, δεν με ενδιαφέρει. Φωνάζει και με ακούει. Τώρα νομίζω το παίρνω καλά τώρα από εκεί και πέρα. Δεν ξέρω και άλλα πράγματα, δεν μπήκαμε στο living room. Έτσι. Να κλείσω. Μιχάλη, ξέρεις εσύ τραβάς κάμερα. Να κλείσω. Δεν ξέρεις Μιχάλη. Εμένα μου ό,τι μου πει η κόρη μου. Ό,τι μου πει η κόρη μου κάνω. Μην κάνω και κανένα λάθος. Γιατί την ώρα που μπήκα μέσα, κλαβάκα δεν είχα πατήσει. Και εδώ ξαναπήγα πίσω. Έχω και εγώ μεσάνυχτα. Κάτσε να πάω. Γελάτε παιδιά, μην γελάτε. Γελάτε γιατί χανόμαστε. Πάμε και στην κουζίνα. Λοιπόν, θα το πάρουμε και εδώ έτσι ένα-ένα. Και ο Θεός και η ψυχή του τι τραβάω τώρα εγώ δεν ξέρω, αλλά τραβάω. Θα τα στείλει μέσω email, αυτή έτσι κάνει και την κόρας μου. Ναι μωρέ. Και το βλέπει τα παιδιά και η γυναίκα του, κατάλαβε γιατί έφυγε η γυναίκα του και το ανθρώπινο. Είναι καλός κύριος, έτσι. Εξαιρετικός κύριος. Είναι άστος, είναι και καλό παιδί. Έλα παιδί μου. Είμαι στο ρεβάρι, δεν σου είπα. Θανασία τραβάει, έχει ανάψει το κόκκινο και τραβάει, έτσι. Το κόκκινο της κάμερας τραβάει, βλέπω το κόκκινο, παναβοσβήνει, Κανονικά είναι, έτσι. Καλά το λέγανε Θανασία.